Έλα που ξεφύγαν τα πράγματα. Ευτυχώς γλίτωσες τις μπάτσες, αλλά δεν γλίτωσες τα πρόστιμα. Είναι το βράδυ σπίτι μου, δεν κοιμήθηκα. Ποιος να φανταζόταν να θα γίνουν όλα αυτά στη λούτσα. Έλα, τώρα ελπίζω να μην τα πίστεψες όλα αυτά. Προφανώς και ήταν όλα ψέματα. Και ποιος είμαι εγώ να σου πω τι. Προφανώς και η ιστορία αυτή είναι. Και αυτή είμαι από τις πραγματικές. Δεν απέχει πολύ. Πολλοί πεθάνανε, πολλοί είναι φυλακοί. Κάποιοι άντεξαν όμως όχι για πολύ. Ποτέ όσα κάνανε τα λεφτά. Μείνε μακριά από τη νύχτα. Πάνω απ' όλα βάζεις την οικογένεια και δύο γη και δυνατά παιδιά. Και φυσικά μια γυναίκα έξυπνη, πιστή, τρελή και μουνάρα. Μιόλας! Θύμιόλας! Γκρρρπάου! W στο chat! W στο chat! W στο chat! Ρε κάνεις και χορευτικό. Μέσα τώρα, εσύ είχες τώρα στούντιο, δεν είναι αυτό τώρα εδώ πέρα. Θέλω να κάνω κάποια πράγματα στούντιο, να κάνεις δουλειά, δεν έχει content η φάση. Όντω, το λες. Δώσ' μου τα ακουστικά λίγο εδώ πέρα να μας έχεις το λίγο. Να το πεις άλλη μία, πάρε λίγο αέρα. W στο chat, πάμε λίγο chat. Άρεσε και στο chat.